Αυτό έχει μου θυμίζει. Είναι ένα Σύριαλ αμερικάνικο, το Walking Dead. Λοιπόν, με ζόμπι και τέτοια. Και είναι σε μια φυλακή τώρα εκεί που έχουν πιάσει κάτι τέτοια και θεωρούν τα ζόμπι εδώ πάνω, κανονικά. Γι' αυτό είμαι καλή. Αν θέλεις έλα λίγο πιο πάνω φυσάκι. Έλα λίγο, δίνει λίγο το σαπλάκι. Και είναι κοντρός επίκριτος, σου λέει θα ζεσταθεί, να πάω να πάρω ένα ψηλιά ή καφέ. Ωραίο. Μπράβο. Yes, yes, Κώστα, yes, Κώστα! Μπράβο! Μπράβο! Ήρεμα, παιδιά, ήρεμα. Ήρεμα, ηρεμήστε. Έλα, άναψε μας. Βάσε το, βάσε το. Κάτσε να το πίσω. Χιβρέ. Τι είναι αυτό? Μπράβο ρε Νικούλα. Άντε ρε φίλε, να σου δώσει να δει. Μπράβο. Τι δεν βγήκε? Το γήπεδο είναι πολύ πλατικό. Να πάει μπροστά. Αυτό λίγο να κάνουμε αυτό. Να βγει λίγο η μπάλα, λίγο μπροστά, ξεκουραστούν και τα παιδιά παίζουν πολύ κουραστικά για μας. Για μας παίζουν πολύ κουραστικά. Επειδή έχεις άγχος εσύ ρε Τσιγκόπουλε, να μου παίξουμε. Έχουμε πολύ κουραστικά, όχι. Απλά κουράζουμε στην τζάμπα. Έλα. Μπράβο ρε φίλε, μπράβο ρε φίλε. Μπράβο ρε παιδί. Μπράβο ρε ψάρακα, μπράβο. Έλα, έλα, Σίκο. Μπράβο. Έλα, Γεια σου Κώστα. Πλάνο.
Μπράβο ρε. Τον αριστερό χαφ τον Ηλία, πού το σκέφτηκε. Είναι γρήγορος, δεν μήπως περάσει κανένα να βάλει κανένα γκολ το παιδί. Σύντου μόνο αυτός μπορεί να περνάει. Όλοι οι άλλοι ψοφάμε ρε, βλέπεις ότι τα Παπαδόπουλα. Όχι, όχι. Το βρέκο και μέσα! Σιγά αγγέλισε φούλη. Μπράβο! Πρόλαβε. Κάνω το εισιτήριο, ξέρεις το τραγούδι που έλεγε. Τσάπα πλήρωσα εισιτήριο. Γράφεις, σ' αγαπώ. Έρχονται διακοπές. Παπαδόπουλε, ξέρεις ότι θα πάω Χανιά να βρω κοφλινό, έτσι. Πάω να κάνω σύνδεση με κοφλινό. Όμως ο Παντίνος στους άλλους του δίνει σήμερα. Με τους άλλους σε μια ομάδα στο Γάλλο νομίζω. Νομίζω Περιστέρι. Περιστέρι, Γάλλο, αλλά κάνω στο Ριζομήλο. Εντάξει. Μοιάζει ο τύπος. Όχι. Αλλά κουραστήκανε μου φαίνεται. Τι? Κουραστήκανε μου φαίνεται. Όχι ακόμα. Μπράβο ρε. Ψαράκης, Μπράβο ρε δέδε. χθες χρειαζόταν έφοδος. Δεν βλέπω. Πολλά ποτά βλέπω. Βγαίνουνε. Γιώνει κρεπάλισσα. Βγαίνουνε. Και όσο περνάει. Φάουλ ήταν. Και όσο περνάει και μπαίνει ο ήλιος, ξέρεις τώρα. Δεν σε είδα και... Άσο με. Μπράβο ρε παιχτάρα. Μπράβο ρε αγόρι μου. Μπράβο ρε αγόρι μου. Προσέχτε, Μπράβο ρε, μπράβο. Μπράβο ρε. Στον double πήραμε. Double, Παπαντονόπουλε, double. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό? Φέτος Το ένα πάνω στο άλλο λέει. να δω τι θα πάρετε. Τι? Φέτος που θα είμαστε εμείς να δω τι θα πάρετε. Trouble. Άμα λήξει ένα-ένα, λάκα κάτι. Δεν σ' αρέσουνε. Κάποιος πρέπει να περάσει. Δεν το μπορείς. Εδώ θα δεις τα κεφαλικά. Ένας-ένας. Εδώ θα δεις τα κεφαλικά. Άλεξ! Θες και παράταση, τώρα δεν σε έρχονται τώρα. Σύνερτε λίγο, έτσι. Σύνερτε λίγο. Να παίξω και παράταση. Τώρα, ψήνετε. Μπράβο ρε Κριστιαν! Τι έκανε τώρα? Να ρίξω μια φωνή να δεις ότι θα σηκώθουν όλοι, μπορεί να έρθει και κανένα ασθενοφόρο. Από το πολύ ζέστη. Σου λέει τι έγινε. Άμα φωνάξεις μπορεί να τους μαζέψει όλους εδώ, Παπαντονόπουλε, να ξέρεις. Μέχρι το 3-1. 2. Εδώ. Τι να πω,
Μπράβο ρε ψαράκι! Μπράβο ρε! Άρε ψαράκι. Να κάτσεις αλλά μην Τον Κώστα έχεις πατέρα ρε, τι θέατρα. Τον Κώστα λέει έχεις πατέρα. Πάμε. Ψηλά, μπροστά. Έλα ρε Λίλιο! Πάμε! Τι έμορε. Σώμα έβαλε. Τι βρε παιδιά πάλι. Ψαράκι. Μπράβο Κώστα, ωραία. Κοίτα, Νίκο. αυτή την κουβέντα που λες είναι τέτοιο. Μια ιστορία. Είναι λίγο... Πρέπει να το σκεφτείς γιατί μετά πρέπει να δούμε πώς θα σταματήσει. Λίγο μπάφο. Θα τα προετοιμάζεις. Όταν αυτό λίγο πέλα να ρεμίσει, αμένα φωνάζει ξανά. Όχι, να ηρεμήσεις. Ο Πάπας για Βαλέρα. Καβαλέρα, με αυτό το παιχνίδι δεν κάνει καβαλέρα, δεν είναι άλλο. Βλέπεις το γίνεται όταν χαλαβαλεύεις. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο. Όχι αριστερό γάμο. Δεν είναι καθόλου αριστερό βέβαια. Άρα, μόνο το παιδί δεν μπορεί. Μπράβο ρε Ηλία. Μόνο ο Γιάκος, μόνο ο Γιάκος. Δεν μπορεί αριστερά ο... Μόνο το έχει το ποδάκι σου λέω να προλαβαίνει όλα τα φάση. Προχτές ο Λάλη με δεν είδε στην κούρσα που ήταν λίγο. Έφτασε μέχρι κάτω το παιδί και μπόρεσε και βγάλει την παλιά. Και η παλιά πάρε βάλε έτσι, όχι τέτοιο. Έλα Λιακό. Όχι ρε εσύ, γιατί τη βγάζει έξω. Δεν γίναμε τώρα, γιατί. Σου λέω εγώ. Είναι παιδιά. Τα πράγματα που... Έλα, σε πόσα και τη δουλειά. Σιγά, σιγά. Χριστός. Μπράβο, Ρεγκίνο. Φέρ' το Ρεγκίνο. Κάνα τον Γυνάκο. Μπράβο, μπράβο. Όχι, άψε πλέον. Μιλά ρε γορές. Για να δούμε, αρέσει να κάνει τώρα. Νόμιζα ότι πάει να δώσει οδηγίες. Εγώ νόμιζα έτσι. Μαρία κανόνισε να μην το Να βάλουν. φεύγει, πάει για οδηγίες. Μαρία κανόνισε να χάσουν τώρα. Όχι, όχι, όχι. Είναι τη φορά που πήγε, που πήρες εγώ πήδηξα το αρτακάκι να έβγαινε. Μέσα πήγε, μέσα. Τι ώρα ξεκινήσε. Αυτό το κεφάλι. Κριστιαν. Δίκης για Μπράβο, Μπράβο, κεράκι. Έδωσε φάουλ. Φάουλ ή οψάι. Πάω. Τώρα χειροκροτάς, χειροκροτάς τώρα να μπαίνουν. Την διαφήμιση πρέπει να σε βάλουμε. Μπράβο αγόρι μου, μπράβο αγόρι μου. Είναι τσογλάκι. Την διαφήμιση είσαι. Πάνε πίσω από τα δίπλα. Πάμε ρε! Πάμε λίγο ρε! Τότε μου θέλετε να αρχίσω τα τσιγκάνικα να μιλάω, να παίρνω. Θέλετε να τους κάνω μια μαθήματα να μην μας καταλαβαίνει κανείς.
Τώρα! Φύγε ρε Διονύση, φύγε και αν το. Αυτό γκολ. Φάουλ εδώ, φάουλ. Βέβαια. Από πίσω. Να αλλάξουμε λίγο θέση. Για δες τα αγούρια. Αλλάξτε λίγο θέση. Για να τα μπορώ. Μαρία, πιο ψηλά, πιο ψηλά. Αλλάξτε λίγο θέση. Θα πάμε κανένα κεφαλικό σήμερα. Κοίτα από δεξιά, δεν υπάρχει τίποτα. Είναι ελεύθερη Τίνος και Ψαράκης. Μπράβο ρε! Ωπ, τι έβγαλε ρε. Ήταν στο ξενοφλέμος. Πολύ πιο πλατή μας. Πολύ πιο πλατή. Η παρέα του Τασούλη. Παιδιά είναι στο ίδιο μάκρος και πλάτος. Ο Τασούλης έχει δικό. Μπράβο ρε. Μπράβο ρε. Πάμε, πάμε. Δώσε τώρα μια. Δώσε ρε αγοράκι μου, δώσε ρε πετάτη ρε παλικάρι μου. Όρμεσε ρε. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Δώσε ρε. Μπράβο. Μπράβο ρε. Μπράβο, Κριστιαν! Λες να το ξανά κάνε. Ωραίο θα ήταν. Όταν βάζει μπροστά την μπάλα φεύγει μετά. Τώρα τα έχει πάρει. Δεν πάμε για πέναλτι, ρε. Πάμε για πέναλτι. Πέναλτι, πέναλτι. Από τη βαρά. Μπράβο ρε. Στο ξεκίνημα, τράβημα. Σε λίγο παίζω. Γιατί δεν πάει κανένας από το σύνολο μπράβο. Πάμε να το Μα είναι δυνατόν. Ναι. Έπρεπε να είδες η αλλαγή θέσεων. Έπιασε. Έπιασε το πολύ. Διάφορα γκρουπ. Κύριε γάμο. Ωραίο. Το χρυσό ντέρμπι της. Χθες δεν κάνατε έτσι. Πάμε. Πάμε ρε. Μπράβο. Βγήκε, βγήκε. Γρήγορα, Να γρήγορα. διονύσει τώρα. Έτσι. Γρήγορα! Φάουλ, φάουλ από πίσω. Πάμε, πάμε. Πάμε. Ο Λιάμος έχουμε λιώσει. Όχι, φελά. Δεν μπαίνει κολόμπαλο. Γίνανε ρε, το πάλι μπροστά ρε.
Λίγο δροσούλα δεν. Γιατί ρε γάμο του. Μπράβο ρε Κριστιαν. Άρε Κριστιαν. Offside, offside. Μπράβο. Ρωτάμε. Κάνει. Εσύ δεν χειροκροτάς. Άρα στην Αηλία. Έχει μπάλει ο Ολυμπιακός. Έλα, ball boy. Όχι, ball boy. Είχα το ball boy συνήθως είναι και Πάμε ρε Μπόμπι. Μπροστά. Θα πιάσω. Σουτάρε! Όχι! Την κολόμπαλα, δεν θέλει να μπει ρε, δεν θέλει να μπει ρε. Δεν θέλει να μπει κολόμπαλα. Για 4 λεπτά θέλει. Το δείξω και αισθητής. Estamos canalitos, ¿no? Μπράβο ρε Νίκο. Άμα ρε παιδιά, στο τέλος. Πώς κάνεις πάσα ρε. Ρε Διονυσάκη. Πας τη γάμο. Πάμε. Γιατί ρε Ράντι, γιατί. Είναι 500 τρίμες που κάνεις. Ήρεμα. Μπράβο. Μπράβο παιδιά, μπράβο. Μπράβο ομάδα. Μετά τι είδα, δεν Ετοιμαστείτε για απέναντι. Δεν πας στο περίπτω να πάρεις σιγάρα και να έρθει. Το 1 χιλιόμετρο. Θα φτάσει κάποια. Χαίρεσαι. Μπράβο ρε παιδιά. Πάμε. Τώρα είναι σήμερα. Έλα, μισάς. Πω, θύριο. Τι φάουλ! Πάμε εσύ! Τάσο! Τάσο εσύ κάτω! Πάρ' την μπάλα ρε και κάτω! Κάνε το τέρμα σου αγόρι μου. Μπράβο, έτσι που μαντάρισε, μπράβο! Μπράβο ρε Χατζάκη. Μπράβο.
Μπράβο.